πρώτα τον Σύλλογο Σαραγείων για την πρόσκληση στη σημερινή πολύ ωραία εκδήλωση. Μια εκδήλωση που προβάλλει τον πολιτισμό μας. Ο Χορευτικός Όμιλος Τρικάλων, ένας από τους μεγαλύτερους χορευτικούς ομίλους της χώρας μας, με πάνω από 500 χορευτές κάθε χρόνο στις τάξεις του, προβάλλει τα Τρίκαλα και την Ελλάδα ανά τον κόσμο. Έχει ταξιδέψει από την Κίνα έως τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Τον βλέπετε πολύ συχνά στην εκπομπή του Σπύρου Παπαδόπουλου στην Υγειά μας, όπου προβάλλει την πόλη μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ετοιμαζόμαστε κι εμείς για τη μεγάλη μας εκδήλωση με τίτλο «Κι ας είναι μακρύ το ταξίδι», 12 Ιουνίου, που θα γίνει στο κλειστό γυμναστήριο της πόλης μας, στο στάδιο, όπου μας τιμούν χιλιάδες συμπολίτες μας. Σήμερα θα παρουσιάσει μια χορευτική μας ομάδα χορούς από την Κρήτη. Θα ξεκινήσουμε με το Μαλεβιζότη, το Λαζότη, το Κισαμίτικο, Ρουμαθιανή Σούστα, το Ρόδο, το Πληνιώτη, το Πεντοζάλι και τη Σούστα. Καλή θέαση!